Στον αέρα, Σισοκό παίρνει την μπάλα και ανεβαίνει και ο Κόλαρ του, περνάει την μπάλα. Η σέντρα στην περιοχή, περνάει ο Μποαβεντούρα σε κόρνερ. Εκτελεί ο Έλτερ Σόουζα στο πρώτο δοκάρι. Από τον Νεκτάριο Αλεξάνδρου η προς τα πίσω Χαπτανή με την φάση είναι ο Αλεξάνδρου που εκτελεί, ο Σβαλόφσκι. Ο Έλτερ Σόουζα, αυτός που θα εκτελέσει το πέμπτο κόρνερ για το ΑΠΟΕΛ. Πατσαριστά στο πρώτο δοκάρι, η μπάλα περνάει. Έλτερ Σόουζα, κάνει κίνηση ο Αλεξάνδρου, δεν του πέρασε την μπάλα, περνάει τώρα όμως τον Τρισκόφσκι που ανεβαίνει απειλητικά. Ο Τρισκόφσκι επιχειρεί και το σουτ θα μπορούσε να περάσει στον Αλεξάνδρου. Χαραλαμπίδης, Έλτερ Σόουζα, είναι καλή παλιά για τον Νεκτάριο τον Αλεξάνδρου, δεν υπάρχει offside. Το κοντρόλ όμως ήταν πολύ άσχημο στην περιοχή. Μαρσίνιο για τον Αλεξάνδρου, κάνει το κοντρόλ και πάλι λάθος. Τρισκόφσκι, Μποαβεντούρα, κάνει κίνηση, ο Τρισκόφσκι και πάλι στον Μαρσίνιο. Και πάλι για τον Τρισκόφσκι το σούτ, η κόντρα και το κόρνερ. Άφησε να περάσει ο Χαμπτανή, ο Μωράης για τον Νούνιεθ η μπάλα. Ανεβαίνει ο Ισπανός του Απόλλωνα, έχει χώρο, επιχειρεί και το γκολ για τον Απόλλωνα από τον Νούνιεθ. Εξαιρετικό τέρμα από τον Νούνιεθ να σκοράρει. Εδώ είχαμε πει ότι έχει εξαιρετικά πόδια. Πριν τελειώσουμε την φάση, πριν τελειώσουμε την κουβέντα μας, σκοράρει με τον Νούνιεθ. Χαραλαμπίδης για τον Μπουρσαϊτίδη. Μπουρσαϊτίδης επιχειρεί τη σέντρα στην περιοχή. Αλεξάνδρου την κεφαλιά. Τρισκόφσκι δεν μπορεί. Για τον Χαμπτανή. Μπακούρα. Και πάλι Χαμπτανή, ανεβαίνει ο Απόλλωνας. Έξω από την περιοχή επιχειρεί το σουτ συρτό. Ο Πάρτο απομακρύνει. Μωράης τον Έλτερ Σόουζα. Κάθετα για τον Τρισκόφσκι, καλή πάσα. Τρισκόφσκι επιχειρεί το τελείωμα, η μπάλα περνάει έξω. Ολιβέιρα, και αυτός πλέον αρχίζει και κατεβαίνει. Μαρσίνιο, κάθε την παλιά για τον Μπουρσαϊτίδη, δεν υπάρχει offside. Μπουρσαϊτίδης, γκολ! 1-1 το ΑΠΟΕΛ στο 68. Ξανά η φάση. Πολύ όμορφη πάσα. Έχεις δίκιο. Αυτό που επισημαίνει σε νότα. Το παιχνίδι των δεξιών μπακ. Ο Μπουρσαϊτίδης με το εξωτερικό πλασάρι. Τρισκόφσκι, Μαρσίνιο, Τρισκόφσκι παίζει με το 1-2. Έλτερ Σόουζα για τον Σολάρι, μπάλα θα περάσει. Σολάρι το σούτ με τα πόδια. Ο Σβαλόφσκι. Μαρσίνιο, κάθετα για τον Τρισκόφσκι, δεν υπάρχει offside. Το ξέχασαν. Σολάρι το πλάσε, δεν βρίσκει την μπάλα. Λάθος όμως πάσα, ο Θεοφίλου διάβασε σωστά την πάσα. Παλιά για τον Κυρίσκι, δεν υπάρχει offside. Σισοκό στην περιοχή. Προσποιείται, ελευθερώνεται, επιχειρεί το σούτ, το Πάρτο με τα πόδια. Χαραλαμπίδης εκτελεί. Περνάει μπάλα, ευκαιρία για τον Μαρσίνιο. Πολύ μεγάλο. Χαραλαμπίδης για τον Μαρσίνιο. Ο Ολιβέιρα θα επιχειρήσει το σούτ, είναι καλό. Το γκολ, όχι, ναι. 2-1 από τον Χαραλαμπίδη, ο οποίος κερδίζει τις κόντρες και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ξανά η φάση. Ο Ολιβέιρα το σουτ, δεν υπάρχει offside. Ο Χαραλαμπίδης έρχεται από πίσω. Βάζει και την κόντρα στη συνέχεια. 2-1 για το ΑΠΟΕΛ σε χρόνους καθυστερήσεων. Το ΑΠΟΕΛ το οποίο παίρνει προβάδισμα στο 93 και μένει 1 λεπτό για να ολοκληρωθεί ο χρόνος των καθυστερήσεων.